Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο καθηγητή αν μπορεί να μου λύσει μια απορία που έχω. Από πού μας παίρνεις? Ο Σπύρος από το Κέρκυρα. Σπύρο, ναι, ήθελες να μιλήσεις με τον καθηγητή, με πήρες και νωρίτερα, σου είπα ότι απόψε θα είναι εδώ, οπότε μπορείς να τον ρωτήσεις ό,τι θες. Ναι. Κύριε καθηγητή, θα ήθελα να σας ρωτήσω ένα πράγμα. Πού είναι, κύριε καθηγητά, οι συναδελφοί σας, οι καθηγητές? Πού είναι, κύριε καθηγητά, η Ακαδημία Αθηνών αυτή τη στιγμή και τα τελευταία 5 χρόνια, όταν εκτελείται ένας ολόκληρος λαός? Μπορείτε να μου πείτε? Δεν ξέρετε, κύριε καθηγητά, και αναφέρομαι, το ξέρετε, δεν συμπεριλαμβάνει και εσάς μέσα, αλλά τους υπόλοιπους όλους τους συναδέλφους σας. Δεν ξέρουν ποιοι κυβερνούν αυτή τη στιγμή την Ελλάδα, ποιοι ξεπουλούν την Ελλάδα. Απόγονοι και εγγονοί των συνεργατών της τετραετίας 40-44 των Γερμανών είναι οι σημερινοί κυβερνώντες. Πολύ σωστά. Δεν έπρεπε οι συναδελφοί σας και εσείς ακόμα να αντιδράσετε και να βγείτε και να σταθείτε δίπλα στον ελληνικό λαό, όπου αυτή τη στιγμή περνάει τα πάντινα? Ναι. Οι επισημάνσεις σας είναι σωστές. Να μην ξεχνάτε ότι σε όλες τις κυβερνήσεις, είτε της Νέας Δημοκρατίας είτε του ΠΑΣΟΚ, πάντοτε κυρίαρχο ρόλο έπαιζε το καθηγητικό κατεστημένο. Ακόμη και στην κυβέρνηση του Τσίπρα. Λείπουν εκείνοι οι οποίοι θα σήκωναν. Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή η προσωπικότητα του Παλαμά, για να πούμε μια προσωπικότητα, του Σικελιανού αν θέλετε, και άλλων, του Ελίτη, που μετέπειτα δημιούργησαν όλη αυτή το μεγάλο κύμα των προσωπικότητων που δεν είχαν καμία σχέση με τους προδότες, με τους καταδότες, με τους μαυραγορείτες. Σήμερα, δυστυχώς, επειδή η απληστία έπληξε τους πάντες, έπληξε και τους καθηγητές, οι οποίοι δεν είχαν την ηθική και το ανάστημα να αντισταθούν απέναντι σε αυτή τη λέλαπα. Μα ο Πρίτανης ο Φορτσάκης. Ναι, ήταν υποψήφιος. Δεν τρέπεται ο κερατάς. Ήταν υποψήφιος. Ο Βαρουφάκης καθηγητής, ο Τσακαλώτος καθηγητής. Όλοι αυτοί λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, παίξαν ωραία και παίζουν καλά τον ρόλο τους. Δυστυχώς η πνευματική ηγεσία, όπως και η ηγεσία της Εκκλησίας, απουσιάζουν από αυτούς τους μεγάλους αγώνες, γιατί αυτή τη στιγμή το έθνος έχει υποστεί πολλαπλές επιθέσεις που σήμερα δεν φαίνονται και αύριο ίσως θα φανούν καλύτερα. Ακόμη και το γεγονός ότι το απόγευμα πήγαν και σπάσανε αυτά τα γραφεία της Χρυσής Αυγής δεν είναι ανεξάρτητο από όλο τον σχεδιασμό που μπορεί να έχουν κάνει κάποιοι άλλοι εκτός Ελλάδος και έχουν βρει τους ανθρώπους τους για να τα εφαρμόσουν μέσα στη χώρα. Δυστυχώς η πνευματική ηγεσία είναι κατώτερη των περιστάσεων. Όπως σας είπα, δεν εξαιρώ κανένα, μη δεν εξαιρουμένο και του εαυτού μου. Επίσης διαλέξαμε έναν δρόμο, και γι' αυτό με βλέπετε και έρχομαι και στο μακελιό, που δεν έχουμε καμία εξάρτηση. Δεν περιμένουμε αύριο να μας δώσει κανείς κάποια θέση, δεν περιμένουμε να μας δώσουν τίποτε οφίτσα και αγωνιζόμαστε ακριβώς αισθανόμενοι τον πόνο του Έλληνα πολίτη και το πού πάει αυτή η χώρα μας. Η χώρα μας πού πάει. Πάει η ατραπός που έχουμε πάρει, δυστυχώς γίνεται υποτελής χώρα. Όταν κλείνεται ο Πρωθυπουργός σε ένα δωμάτιο, αυτό για μένα σημαίνει πολλά πράγματα. Το ίδιο είχε συμβεί και επί Γεωργίου Παπανδρέου, αν θυμούνται οι παλιοί, τότε με το Κυπριακό, ο Τζόνσον τους έκλεισε σε ένα δωμάτιο για να βρουν λύση και από την άλλη μεριά γινόταν όχι το σχέδιο Άτσεσον, είχαν αποφασίσει να κάνουν και τη διχοτόμηση της Κύπρου και όλα τα λοιπά. Συνεπώς, δεν έχουμε ανθρώπους οι οποίοι να μην έχουν το πιστοποιητικό της μασονίας. Πρέπει να έχουν πιστοποιητικό μασονίας. Πρέπει να έχουν πιστοποιητικό Bilderberg. Πρέπει να έχουν πιστοποιητικά όλων αυτών των οργανώσεων, Ιλουμινάτι, Ροδόσταυροι κτλ. Που κυκλοφορούν. Αυτή είναι δυστυχώς η κατάσταση. Διαβρώθηκε το σύμπαν. Αυτή τη στιγμή είναι διαβρωμένη η χώρα από τέτοια υποκείμενα που όχι μόνο εξουσιάζουν, ελέγχουν και ίσως θα ελέγχουν ακόμη περισσότερο αυτή τη χώρα. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Και εμείς είμαστε υπεύθυνοι για αυτό το κατάστημα. Έστω και ένας να αντιδρούσε, είμαστε υπεύθυνοι.